Η καταγωγή μου είναι από τον Άγιο Δημήτριο Κοζάνης, αλλά οι παππούδες μου είναι από πίσω τα σπίτια που βλέπετε. Βέβαια σπίτι δεν βρήκαμε εμείς, αλλά το χωριό είναι αυτό. Το χωριό είναι των Μελιανάντων, από το Χαψίκι, ένα από τα 5 χωριά. Δεν βρήκα το σπίτι των παππούδων μου και γι' αυτό θα τους αφιερώσω ένα σκοπό με τη λύρα μου. Εξέβανα μπαζόμπα, οργανάμπα, συγκύβελταν, εγενάμπα, συγκύβελταν, και νεγλώσταν ο δίσκεντερ, σαν τα μέρε του γυφένταν, τα μέρε του γυφένταν. Εγώ είναι ένας παιδάς και ένας συμπαταράντας, και ένας συμπαταράντας. Με τον Χουσέιν γνωριστήκαμε με παιδιά και με τον αδερφό του που είναι στην Αυστραλία, τον Τάκη. Μετά χωριστήκαμε, έφυγα εγώ αλλού, ο Χουσέιν αλλού. Τότε μάθαινε και καλά λύρα. Ξανά στο γυρισμό όταν γύρισα, αναμωθήκαμε, κάναμε πολύ παρέα, πάρα πολύ παρέα. Ούτε αυτός μπορούσε να κάτσει παρέα χωρίς να είμαι εγώ. Και ούτε και εγώ μπορούσα, γιατί μ' αρέσει και εμένα και μ' άρεσε και ο Χουσέιν. Κάναμε πάρα πολλές παρέες, είχα την τύχη στις περισσότερες που αν όχι σε όλες να είμαι παρόν. Αγαπούσε πάρα πολύ την παράδοση, το στοιχείο του και έδινε πάρα πολλά στην νεολαία. Χουσέινς, το λέω και να τριχιάζω, καταρχήν μάθαινε χορό τα παιδιά, τα μάθαινε λύρα, πλήρωνε από την τσέπη του πετρέλαια αν τα ζητάει το χειμώνα. Ερχόταν σε επαφή μαζί μας, μου έλεγε έτσι και έτσι, τα μάθαινε τραγούδια και αν κάποτε δεν πήγαινα μου έλεγε δεν είσαι πόντιος, δεν δικαιολογείς θα είσαι, θέλω να είσαι παρόν. Όχι μόνο σε μένα φυσικά, και στους ανθρώπους που αγαπούσε και εκτιμούσε. Ένα πράγμα μπορώ να πω μόνο, είναι αρκετές φορές που πήρα τέτοιες πλακέτες, αυτό δεν έχει ιδιαίτερη ιδιαιτερότητα. Παράδοση, ξέρετε τι σημαίνει. Εγώ παρέλαβα από κάπου τζάπα, δωρεάν τα πήρα αυτά που ξέρω τα ποντιακά και τη λύριση μου, που παίζω και που φτιάχνω. Πρέπει να την παραδώσω, όπως είπε ο πρόεδρος, στη νεολαία. Στη νεολαία, σαν όλα τα τσουτσιακόπα, να φυτεύουμε να κρανίνει. Το λόγο έχετε εσείς. Οικογένεια Παταρίδη. Μια οικογένεια που την
Δεν την γνώρισα για πολλά χρόνια όλη την οικογένεια. Θυμάμαι πολύ λίγο από τον Κώστα τον Πάταρο, σαν παιδί που ήμουν μικρός και πήγαινα στο σχολείο, τον άκουγα κάποια πρωινά που έπαιζε λύρα πάνω σε ένα μπαούλο και το χτύπαγε με το πόδι. Έπαιζε κάτι ωραίο σκοπούσα. Μικρό παιδί, πήγαινα, έπαιρνα τον κουμπά μου, τον Χουσεϊ και πήγαινα στο σχολείο μαζί. Περνάμε και το ξύλο όταν πηγαίναμε στο σχολείο για να έχουμε και με το χειμώνα. Και οι δύο δεν νομίζω να ήμασταν οι καλύτεροι μαθητές, αλλά ήμασταν οι καλύτεροι φίλοι. Όταν γυρνούσαμε και μας ρώταγε ο πατέρας του, κάναμε τα μαθήματα μαζί, με κάτι τετράδια γαλάζια που μου δίναν τότε και γράφαμε μέσα. Κάναμε τη μαθηματικά και δεν ήξερα ούτε εγώ ούτε εκείνος ήμασταν πολύ καλοί. Και εκεί που κάναμε τα μαθηματικά, ο πατέρας του έπαιζε τη λύρα και καθόταν πάνω στην καρέκλα, αλλά όχι κανονικά όπως οι όλοι. Καθόταν πάνω στο υψηλότερο μέρος της καρέκλας και τα ακούγεται ότι τα είχε πάνω στην καρέκλα. Και έπαιζε. Εμείς εκεί που μιλούσαμε και μας ρώταγε, σταματούσε και μας ρωτούσε 2 και 2, πόσο κάνει. Το βρίσκαμε. Κάποια στιγμή ρώτησε τον κουμπάρο μου 7 και 14 πόσο είναι φτάνει. Και έξερε. Και όπως έπαιζε και με τζέλι, το ξάρι, το έκανε να πάει στο κεφάλι και λέει τον 21. Θυμάμαι αυτές τις στιγμές και αυτή τη φιλία που είχαμε με τον Χουσέιν, σαν στα παιδικά μας χρόνια, μαζί πηγαίναμε στο σχολείο, μαζί πηγαίναμε στα Αγελάγια να φυλάγαμε το καλοκαίρι, μαζί κάναμε τις ζημιές στη γειτονιά, μαζί κλέβαμε τα αυγά. Βέβαια εγώ πρωτοπόρωσα και έχω βγάλει και το όνομα γι' αυτό. Χαράλαμπος Παταρίδης, Χουσέινς. Φίλος από τα παιδικά μου χρόνια μπορώ να πω. Κοντοχωριανή με τον Λάμπη, έτυχε να τον γνωρίσω όταν πήγαινα στο δημοτικό, γιατί τα δύο χωριά γειτονιάζαν, κάναμε συχνά εκδρομές στον Άγιο Δημήτριο, αυτοί ερχόταν εδώ, ίδια ηλικία περίπου. Ήρθε η ώρα να ξενιτευτώ εγώ, να πάω στο εξωτερικό οικογενειακός. Τον άφησα τον κουμπάρο μου στην ηλικία 11 χρονών. Έχουμε διαφορά 3 μήνες με τον Χουσέιν. Δεν είχαμε επαφή από το 1965, που ήμουν 11 χρονών εγώ και κάτι μήνες παραπάνω αυτός. Ξαναανταμώσαμε όταν επέστρεψα μόνιμα στην Ελλάδα μετά από 25 χρόνια. Η φιλία μας όμως δεν τελείωσε ποτέ. Δεν τελείωσε γιατί είχαν κάποια σημάδια που μείναν μέσα στην καρδιά μου από την υποστήριξη που είχα από αυτόν στα παιδικά μας χρόνια. Και μία περίπτωση συγκεκριμένα ήταν, και τη θυμάμαι και θα τη θυμάμαι μέχρι να πεθάνω, δεν πρόκειται να το ξεχάσω. Ήταν όταν χάθηκε η μηχανή του κουρέματος που είχαμε στο σχολείο και ήμουν εγώ υπεύθυνος γι' αυτό, σαν μικρός από τους κουρέματος τους υπόλοιπους, γιατί ήμουν και πιο ζωηρός και σε μένα εμπιστεύτηκαν η μηχανή και την έχασα. Και επειδή ήμουν υπεύθυνος, ενώ οι δασκάλοι, όταν κάναμε την προσευχή το πρωί πριν μπούμε μέσα στην τάξη, θεώρησαν ότι για να με τιμωρήσουν έπρεπε να με βάλουν πάνω στο πατόσκαλο και να περάσουν όλα τα παιδιά από κάτω και μπαίνοντας μέσα στην τάξη να με φτύσουν. Όλοι να με φτύσουν γιατί έκλεψα την μηχανή εγώ. Τα μόνα 2 άτομα από όλη την τάξη και από όλο το σχολείο που δεν με έφτυσαν, ένας πρώτος ήταν ο Χουσέιν και δεύτερος ήταν ο Γιάννης ο Τεκλίδης, επίσης κουμπάρος μου κι αυτός. Αυτοί δεν με φτύσαν και φάγαν ξύλο για μένα. Εγώ αυτή την τύψη ακόμα την έχω μέσα στην ψυχή μου. Ένας φίλος πραγματικός έδωσε, τιμωρήθηκε και εκείνος μαζί με μένα.
Αυτό ήταν ένα πράγμα, ήταν κάτι που θυμόμουν και δεν μπορούσα να το ξεχάσω. Και αυτά τα δύο άτομα ήταν δύο άτομα που ποτέ δεν με αποκάλεσαν με το περίφημο όνομά μου Ληστή. Αυτά μείναν στην ψυχή μου και αυτά με επανεσύνδεσαν με τον Χουσέιν όταν ήρθα πάλι και βρήκα ένα Χουσέιν μερακλή και ζυμωμένο μέσα στο ποντιακό στοιχείο όσο κανένας άλλος. Έλα τρίωνα με δεμένε συνήθισετε μαν. Έλα τρίωνα με δεμένε συνήθισετε μαν. Με τον κοκκόδο Θα ξεκινούμε να λέμε για τον φίλο μου τον Λάμπιν, τον Χουσέιν, τον λεγόμενο. Πότε ξεκίνησε από μικρό παιδί, αλλά ήταν και ο πατέρας σαν λιράρης και είχε να το πάθος να μαθάνε λίρα. Κάποτε ξεκίνησε σιγά, έρθει ένα σημείο, ξέρει στο καφενείο. Εγώ με εκείνον πάντα, παρόλα που έμεινε τρανός σε εκείνον, έπαιζαμε στα καφενεία, πίναμε παρέας, έτωνε ανθρωπιστής. Έπαιζε μασουκέτκα συνήθως και αγάπανε τα παιδεία τα μικρά να μαθήσει τα λίρα και μάζευαν συνέδουσαν στο δημοτικό και έπαιζαν. Όποιος είχε όρεξη ναι μαθάισε σιγά σιγά να εξελίσσεται να βγαίνει έξω. Πήγαν μέχρι την Αυστραλία, στο Johannesburg, αυτά έκαναν τον και επέναν. Για πες, τι θυμάσαι έτσι, από τα παιδικά χρόνια με τον Λάμπη, τον Παταρίδη, με τον Χαράλαμπο? Με τον Λάμπη, όταν ήταν εδώ κοντά σε εμάς, ήμασταν πάντα μαζί, τρώγαμε, μαζί όπου πήγαιναμε, είχε μια γιαγιά, η μάνα με τον, όπως έτρεχα εγώ σαχωρώντας και σαν γλέντια. Έφερνε τη γιαγιά, την έβαζε μαζί μας και κοιμάτωνε και η μάνα με έφερε σαν γλέντια. Και μαζί μεγάλωσαν μέχρι που να πήγε εκεί απάνω έκαναν άλλο σπίτι. Και παρέες, τραούδια, γλέντια, μαζί με το Λάμπη. Άμα κάτι έφτιαναν κάπου αυτό στο καφενείο, μεγάλος και ο δικός μου ο Λάμπης, μάνα χάιτε, Κουσέιν παίζει, Κουσέιν τον έλεγα. Τον ξέρεις Κουσέιν? Χάιτε πάμε στο καφενείο του Λευτερένου Κουσέιν, μάνα πάμε εκεί παρέα. Επέμουν εκεί, έπεσε, τραόδαμε, ό,τι πίναμε έρχονες. Τον καλό παιδί και καλά γλέντε και σε όλα του καλός. Μέρες που μας είχε αφήσει ήμασταν αχώριστοι, θα πω, και πάρα πολύ καλοί φίλοι. Δύο λόγια θέλω να πω, αν και με δύο λόγια δεν μπορεί να περιγράψει κανένας το Λάμπη, όμως επειδή πιστεύω ότι ό,τι και να πει κάποιος για το Λάμπη πάντοτε κάτι θα έχει αφήσει, έτσι θα προσπαθήσω να πω δύο πράγματα τα οποία πιστεύω ότι ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Καταρχήν πέρασε μια περίοδο όπου τα χτυπήματα της ζωής του δεν ήταν και τα καλύτερα.
δεν είχε πάρα πολύ καλά παιδικά χρόνια. Από ό,τι θυμάμαι, εκείνη την περίοδο δεχότανε απανωτά χτυπήματα από τη μοίρα, έχανε σε κοντινά χρονικά διαστήματα πολύ συγγενικά του πρόσωπα, γονείς, αδέλφια. Όλα αυτά δημιουργούσαν ένα Λάμπη ο οποίος έπρεπε εκ των πραγμάτων, και αυτό φάνηκε στην πράξη, να γίνει μαχητής. Μαχητής της ζωής, μαχητής στον τρόπο που θα μπορούσε να πορευτεί από εκεί και πέρα. Πιστεύω ότι όλες αυτές οι αναποδιές δημιούργησαν, φτιάξαν έναν χαρακτήρα ο οποίος μπορούσε να ανταποκριθεί σε οτιδήποτε θα του ερχότανε. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι παρά τις δυσκολίες αυτές, όταν ήρθε ο καιρός, έφτιαξε και μία πάρα πολύ επιτυχημένη οικογένεια, κατόρθωσε, σπούδασε και τα τρία του τα παιδιά και όχι μόνο τα σπούδασε, με ό,τι προσπάθεια και ο κόπο συνεπάγεται αυτή η προσπάθεια, τα έφερε σε πέρας με άψογο τρόπο, ήταν ένας πάρα πολύ καλός οικογενειάρχης και δημιούργησε μια πάρα πολύ σωστή οικογένεια. Δεν υπήρχε καλύτερος οικογενειάρχης. Καταρχήν για να εκπληρώσει τα χρέη της οικογένειας έφτιανε και δεύτερη και τρίτη δουλειά αν χρειαζόταν, και σκεπές έφτιανε και στη ΔΕΗ δούλευε και τη λίρα του έπαιζε. Δεν άφησε την οικογένεια του, νομίζω. Όχι νομίζω, εξάλλου φαίνεται κιόλα. Δεν άφησε την οικογένεια του, ήταν αγαπητός με την οικογένειά του, με τα παιδιά του. Όταν έλεγε η λεμονίτσα μου και γέμιζε το στόμα του ή τα υπόλοιπα παιδιά, ξέρω εγώ. Δεν είχε προβλήματα με την οικογένεια του. Ήταν καλός οικογενειάρχης, πάρα πολύ καλός οικογενειάρχης. Από τη στιγμή την οποία κάποτε επίκαινη οικογένεια έγινε εξαίρετος πατέρας. Μόρφωσε τα τρία τα κορίτσια. Πιστεύω ότι ο Χουσέιτς αυτό που έχει κάνει, για μένα είναι λειτουργήμα φυσικά, δεν το έχει κάνει άλλος καλλιτέχνης. Δεν έχει προσφέρει, νομίζω κανένας, όσα έχει προσφέρει ο Χουσέιν στην νεολαία και στον κόσμο φυσικά. Είχε και την τύχη να γνωρίσει και πολλούς παλιούς παραδοσιακούς, δεν θέλω να αναφερθώ σε ονόματα. Οι περισσότεροι ξέρουν, και αν αναφερθώ δεν πειράζει, με τον Ενιάκο, με τον Ποσυνακίδη, με τους Καβακιδαίους, με αυτούς όλους τους έχει ζήσει και πολλούς, πάρα πολλούς και άλλους. Ήταν μεγάλη προσφορά για μένα. Όπου τον καλούσανε και είχε ανάγκη, είτε σύλλογος λεγόταν αυτός, είτε εκκλησία λεγόταν, ήταν παρόν σε όλα, έχει προσφέρει πάρα πολλά και στον Αγιάννη Βαζελώνα και σε χορευτικά και σε θεατρικά που παίξαμε μαζί, ήταν παρόν, κάποτε συγκεκριμένα μαλώναμε κιόλα και μου έλεγε «Δεν είσαι πόντιος εσύ», μου λέγε πάντα. Θα αφήσεις τώρα τα παιδιά έτσι και δεν θα πας να γίνει, ξέρω εγώ τι, το έργο ή η δουλειά που ήταν να γίνει. Ερχόταν από το σπίτι, με έπαιρνε πάρα πολλές φορές, με έπαιρνε τηλέφωνο. Άιντε εσύ Παναγιά σου άιντε εσύ Γοργό και τα μανέπικα ψαγγέρινα είναι να μάθει την ψημοχή. Όχι και τα πονιά μου χαλαρούσανε. Ο Λάμπης είχε μια τύχη την οποία δεν είχαν πάρα πολύ. Είχε την τύχη
ότι κατοικούσε σε ένα χωριό το οποίο ήταν πιστωμένο με βαριά πολιτιστική κληρονομιά και μέσα από αυτό το γεγονός είχε τη δυνατότητα να έρθει σε επαφή με άτομα που ήταν της πρώτης γενιάς στο χωριό του. Είχε μία τύχη διαφορετική από κάποιους άλλους. Η τύχη του ήταν ότι αυτά τα άτομα τον καλούσαν στις παρέες που κάνανε. Ο Λάμπης συμμετείχε με μεγάλη προθυμία και βέβαια εκείνο που φάνηκε αργότερα όταν εμείς φτάσαμε σε σημείο να μπορούμε πλέον αυτά τα οποία ο Λάμπης βίωνε να τα ζήσουμε κι εμείς χάρη δίπλα από τον Λάμπη, τα είχαμε καταλάβει σε πολύ μεγάλο βαθμό πόσο σημαντικά ήταν και για αυτόν αλλά και για μας. Αγάπης κατάγνωνεν και μπορώ να σπαλώ σε αγάπης κατάγνωνεν, αγάπης κατάγνωνεν. Απέσω πιο με χώσε κι ο πόνος συμπτράνω, νεν κι ο πόνος συμπτράνω, νεν. Απέσω πιο με χώσε κι ο πόνος συμπτράνω, νεν κι ο πόνος συμπτράνω, νεν. Ο Λάμπης αυτά που έχει απορροφήσει, αυτά που έχει βιώσει από τους κατοίκους του χωριού του της πρώτης γενιάς, τον έχουν δημιουργήσει μία αίσθηση, του έχουν δημιουργήσει μία κουλτούρα η οποία του απαγόρευε κατά κάποιον τρόπο να είναι δίθεν. Ο Λάμπης ήταν πραγματικός, ήταν αυτό που έβγαζε προς τα έξω, ήταν ευθύς χαρακτήρας, είχε μία εντιμότητα, μία ηθική η οποία δεν μπορούσε να τεθεί υπό αμφισβήτηση κανενός. Αυτό για ορισμένους ίσως να φαίνεται ότι είναι εύκολα κατορθωτό. Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι εύκολα κατορθωτό στις μέρες μας, γιατί σήμερα πάρα πολλοί κίνδυνοι και πάρα πολλοί πειρασμοί σε κάθε ένα που ασχολείται με τέτοια πολιτιστικά στοιχεία μπορούν να τον επηρεάζουν. Το Λάμπη δεν τον ακουμπήσανε, όχι δεν τον επηρεάσαν, δεν τον ακούμπησαν καθόλου. Ο Λάμπης ήταν ατόφιος, ήταν αυθεντικότατος και ήταν πάνω απ' όλα παραδοσιακός. Η λέξη στην στάση και τη συμπεριφορά του Λάμπη απηχεί πλήρως το νόημά της. Ο Παταρίδης, ο Χαράλαμπος, ήταν η προσωποποίηση της παράδοσης. Ήταν ένας άνθρωπος απλός, δεν προσπαθούσε να σου μεταδώσει, να σου περάσει αυτό που ήθελε, αυτό που λέμε παράδοση, αυτό που τρέχουν κάποιοι να καταφέρουν. Ήταν τρόπος ζωής γι' αυτό, να ζούσε πάνω σε αυτά τα δεδομένα. Σε όλα του καλός, όχι μόνο αυτού, σε όλα. Ύστερα, ό,τι έφτιαναμε εμείς, ας πούμε, αυτός σαν μάστορας πίνιν, ας πούμε, βοηθούσε με τον αδελφό του. Ερχόταν, έχτιζανε. Και την Αχαιρώνα μαζί σκέπασαν και το σπίτι μαζί σκέπασαν και όλα, ας πούμε. Ήμασταν πολύ δεμένοι, τι να σε πω, δεν ξέρω. Απεριγράφει στη χαρά που λένε, πώς το να τα πω. Είχαμε μαζί, πολύ, πάντα. Ήτανε καλός στην παρέα. Καλός, πολύ καλός, πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και όπως έπαιζε τη λύρα, χόρευε και με εμάς. Πολύ. Πέμπτη δημοτικού ήμασταν τότε εκείνο το παιδί. Και είχε ξεκινήσει πάλι να λειτουργήσει το χορευτικό του Αγέντη Βαζελώνα. Και τότε μάζεψε το σωματείο του Αγίου Ιωάννη του Βαζελώνα όλα τα παιδιά του χωριού και
και μας ξεκίνησαν να μας βάλουν σε τμήματα χορευτικού. Και είχε γίνει και το τμήμα της εκμάθησης λύρας από το Χουσέιν. Σε όλο αυτός. Αυτός θα ανοίξει την πόρτα, αυτός θα ανοίξει, θα κάνει τη σόμπα, αυτός θα μας διδάξει χορό, αυτός θα μας διδάξει λύρα. Θα παίζει ταυτόχρονα δείχνοντας χορό. Πώς τα κατάφερε ο Θεός και η ψυχή του. Με αυτόν τον τρόπο μεγάλωσε σχεδόν 2 γενιές μέσα στο χωριό. 2 γενιές μέσα στο χωριό σίγουρα τους έχει ζυμώσει, τους έχει κάνει να αγαπήσουν τα ποντιακά και καθαρά και η αιτία ήταν μόνο ο Χουσέινς γι' αυτό. Όχι και δεν ότι τα μαπώ λίγο δεν βαντάνε ότι τα μαπώ λίγο και πένα μον ξέρω χορτάρ καλανταρί σογκριόν και πένα μον ξέρω χορτάρ καλανταρί σογκριόν. Δεν έχω να θυμηθώ τίποτε αρνητικό παρά έναν Λάμπη ο οποίος ήταν άψογος σε όλα του. Δεν υπήρχε κανένας να έχει και τη γνώση του ποντιακού στοιχείου, παραδοσιακού στοιχείου και το ήθος, το ύφος, την περηφάνεια, την ανθρωπιά, ό,τι μπορεί να έχει ένας σωστός άνθρωπος. Κάθε φορά που καθόσουν με τον Χουσέιν είχες να πάρεις κάτι διαφορετικό, όχι το ίδιο. Δεν ήταν ένας ο οποίος ήταν ρουτινιάρης. Είχε κάτι να σε προσφέρει διαφορετικό και εμένα αυτό με διέγειρε εμένα σαν κοκκινά που μου άρεσαν να μου τα παιδιά, δεν ήθελα να ακούω τα ίδια πράγματα. Ο Χουσέιν ήταν ένας άνθρωπος που έδινε αυτό το πράγμα που ήθελα. Με έδινε ψυχή, με έδινε ζωή, με έδινε κουράγιο, με τα γλέντια του, με τα μουκαπέτια του. Ήταν φίλος που δεν επρόκειτο να προδίδει, να σε προδώσει σε καμία περίπτωση. Ένας άνθρωπος, άνθρωπος, με όλη τη σημασία της λέξης. Δεν γνώρισα άλλον άνθρωπο σαν αυτόν και ούτε πρόκειται να γνωρίσω. Εγώ τον κατάλαβα ευτυχώς νωρίς και με σημάδεψε. Μακάρι να μπορέσω να συνεχίσω τη ζωή μου και να μην το θυμάμαι τόσο πολύ και εκρέβαμε. Πολλά με έλειψε ο Λάμπης. Πολύ, άμα σε λέω πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ο Λάμπης δεν στο χωριό αν περνούσε κάπως και βιαστικός, αν ήταν ένα γεια σου θα έλεγε. Εδώ στο σπίτι μας και θα έφευγε. Δεν έχω, πιστεύω, να πω τίποτα άλλο, γιατί όπως είπα και στην αρχή, οτιδήποτε και αν προσπαθήσει να πει κάποιος για το Λάμπη, πιστεύω πως κάτι θα αφήσει πίσω. Έτωνε ένα παιδί μόνο το κρέας από κεφαλιού του. Τα άλλα, η καλατσία και η προφορά έτωνε πάντα γύρω από την καλοσύνη. Έχει προσφέρει πάρα πολλά ο Χουσέιν. Και στο στοιχείο και στην νεολαία δεν κράτησε τίποτε δικό του. Τα έχει δώσει όλα. Ειδικά για την παράδοση. Είτε χορός ήταν, είτε εκδήλωση ήταν, είτε θέατρο ήταν, είτε εκκλησία ήταν, είτε ξέρω εγώ τι, μια βοήθεια όπου χρειαζόταν, ήταν πάντα παρόν. Πάντα. Αυτά έχει προσφέρει ο Χουσέιν. Είναι πάρα πολλά να πει κάποιος για τον Χουσέιν, αλλά πρέπει να αντέχεις να τα λες και όλα. Ήταν πολύ αγαπητός σε όλους. Όπου πήγαινε άφηνε μόνο αγάπη, μόνο στοργή. Είτε στο εσωτερικό ήταν, είτε στο εξωτερικό ήταν. Δεν νομίζω να έχει κανένας παράπονα από τον Χουσέιν. Αυτός ήταν ο Χουσέινς και αυτός παρέμεινε στις καρδιές μας.
πάνω στο τσιτσερβούα και στα νερά τα κρύα. Έλα με δεμένα, έλα με δεμένα, έλα με δεμένα. Στα κρύα τα νερά πουλήν τα παγωμένα, στα κρύα τα νερά πουλήν τα παγωμένα, με τα δύο τα χέροπα στις καβεζόν και μένα, με τα δύο τα χέροπα στις καβεζόν και μένα. Παρέλα με δεμένα, με πλάτες για δεμένα, παρέλα με δεμένα και με ρωτάς κανένα. Πάμε λίγα μόλι.